Τροπή λαμβάνει πολύκροτη υπόθεση των 132 κιλών κάναβης που είχαν εντοπιστεί αρχές Μαρτίου σε φορτίο που είχε φτάσει στο λιμάνι Λεμεσού. Ο 37χρονος που είχε συλληφθεί μερικές ώρες μετά τον εντοπισμό των ναρκωτικών σε συσκευασίες ζωοτροφών αφέθηκε ελεύθερος μέχρι την ολοκλήρωση των επιστημονικών εξετάσεων. Η εξέλιξη αυτή ήρθε μετά το θάνατο του 61χρονου επίσης υπόπτου στη συγκεκριμένη υπόθεση, ο οποίος εντοπίστηκε νεκρός στο κελί του την περασμένη Πέμπτη ενώ τελούσε υπό οκταήμερη κράτηση. Πιθανόν ήταν το πρόσωπο που είχε αποκαλύψει στην υπηρεσία καταπολέμησης ναρκωτικών την ύπαρξη του φορτίου αλλά και είχε μιλήσει για εμπλοκή του 37χρονου στην εισαγωγή της μεγάλης παρτίδας. Αργότερα είχε ομολογήσει και την εμπλοκή του στην υπόθεση ότι δηλαδή είχαν διευθετήσει με τον 37χρονο την εισαγωγή ναρκωτικών και πως δεν ήταν η πρώτη φορά. Οι αρχές τον συνέλαβαν και τελικά κατέληξε στο κελί του από το οποίο παραλήφθηκε ένα σεντόνι και το κλειστό κύκλωμα παρακολούθησης του χώρου. Την ερχόμενη Δευτέρα αναμένεται να διενεργηθεί νεκροτομή στη Σωρό του.